Το νυχτοκάματο του τρόμου. Μια κοινωνική ταινία γεμάτη δράση, αγωνία, μυστήριο. Περιπέτεια. Το νυχτοκάματο του τρόμου. Το πρόγραμμα. Σερενάτα σε ρε ύφεση για φαγκότο, τσέμπαλο και μικρή ορχήστρα εγχόρδων. Θα ακούσετε ομιλία του ακαδημαϊκού κυρίου Παύλου Χάρη με θέμα η αισθητική του σύγχρονου πεζογραφικού νεορεαλισμού σε σχέση με την άμβληση. Δεύτερο πρόγραμμα. Μουσική για αυτούς που ξενυχτούν. Υπερπαραγωγή της Βρασερίζη Films Ελλάς Limited, New York, London, Τρίκαλα.